Γενέβη. Γαμάτο, Ναι, ένα σκέτο και ένα με τα διαμαντάκια. Βάζεις δύο ίδια. Λοιπόν, φτάσαμε στο Άννση. Ναι, αυτό είναι. Φτάσαμε. Λοιπόν, δωμάτιο στο ποτάμι ακριβώς. Γαμάτο. Θα τραβήξει Πάμε. και κάνεις κάμερα. Λοιπόν, για το φίλο τον Μάρκο, με για το Mercedes, Και η μηχανή. ήρθαμε άνεση και η μηχανή, με το, μπράβο, με για τον BMW, ήρθαμε άνεση για το φίλο τον Μάρκο, έτσι, για ότι μας λείπει. Πώς λέει αυτός που μας λείπεις, έτσι, Κάτι άστεγους εδώ, τι έχει. έτσι, μπράβο, σιγά Η σιγά. Τζο δεν έχει βγάλει μιλιά από τότε που ήρθαμε, γιατί είναι στεναχωρημένη. θέλεις να πω? Που δεν ήρθε ο Μάρκος. Μάρκο. Όπως βλέπετε τραβάω αργά και σταθερά. Πάμε κουαρούζ. Αυτό είπαμε. Α, σας έχω και σημειώσει από... Τα είχα εκτυπώσει στη δουλειά, αλλά βγήκανε ο λίγο μεγάλες. Να σου πω καλύτερα, χωρίς γυαλιά. Βασιλάκη, έλα, παρά, έλα. Να έρθω κι εγώ. Έλα. Σίγουρα. Έλα ρε Βασιλάκη. Άντε ρε. Έλα τις εξυπνάδες μαλακίες. Αφού βγάζετε όλο μόνοι σας ρε, λες και θα κάνετε όλες τις φωτογραφίες κάνετε. Βασιλάκη τραβάς. Έτσι, μπράβο. Έλα. Ξέρεις, θέλω να κάνεις μια φωτογραφία που να μου προσφέρεις μια φορά λουλούδια. Μια φορά. Για πρώτη φορά. Και να μου τα δώσεις έτσι, να κάνεις εσύ, όχι μέσα. Να κάνεις έτσι, να γονατίσεις. Δέχεσαι μωρό μου. Βγάζεις εσύ. Θα πάρω κανένα λουλουδάκι ποτέ. Πω, κοιτάω από εδώ. Με ένα βιντεάκι πολύ μεγάλο. Ωραία, εδώ είναι ωραία. Πάμε να κάτσουμε. Πάμε να κάτσουμε, ναι, σιγά τι. Να έρθω να πάρω το καλώδιο. Βάλτε εκεί. Στο πιατάκι σου ρε Βάγια. Βάλτε Στο πλάι. Βάλεις και μέσα, να γίνει και το επόμενο. Να είναι έτοιμο. Και τη μέρα θα κάτσουμε. Πρωινό. Εσύ να το πας παραπέρα. Τώρα που ήρθαμε εδώ να βάλω που είναι το άλλο.
Αυτή είναι η κλασική φωτογραφία. Όταν βάλεις σαν σι, σου βγάζει αυτό. Ναι, αλλά το βγάζει. Κάτι σου λέει γιατί αυτό είναι και λίγα. Πάρ' το. Πολύ είναι αυτό. Κόψε ρε, κόψε, θα πάρει και η Μαρία. Δεν ξέρω πως αλήθεια. Τράβα και σκάμια ρε μαλάκα εδώ. Τι είναι αυτό? Παζάρι. Εδώ γράφεις. Εδώ πρέπει να γράψεις. Γράφω. Ποιο? Μπήρες. Μαλάκα, κοίτα τα γουρούνια. Απίστευτο. Τυριά εδώ. Έχουν τρελαθεί τα γουλούνια. Φτιάχνουν λουκάνικα, Πώς κάνει. Εδώ φτιάχνουν τα λουκάνικα, το αίμα. Ελάτε να πάρουμε από εδώ που έχει ωραία τυροπιτάκια. Δούμε αυτό το μάτι. Ναι. Παιδιά, κι εσείς εδώ. Κι εσείς. Εδώ τι είναι? Το μενού. Γρατέ. Θα κάτσουμε λίγο ακόμη, μισή ωρίτσα, να πιούμε την πύρα μας. Φάγαμε. Λοιπόν, φεύγουμε από Ανεσί και πάμε Γενέβη. Για να δούμε τι γίνεται. Έχουμε φτάσει Γενέβη. Είμαστε στο... Γενέβη είναι γάματα. Μόλις πληρώσαμε σε ευρώ, ενώ ήθελε φράγκα. Πού είναι ο Μάρκος ο Πούστης? Ο Μάρκος μάλλον τον παίζει σπίτι ή κάνει βόλτες με τον BMW, δεν ξέρω. Δωματιάκι στη Γενέβη. Πώς το βλέπεις, κούκλι μου? Δεν κοιμηθείς πάνω. Εγώ απάνω και η Μαρία κάτω. Άφησε στο λεωφορείο. Πολύ σοβαρή. Παλικάρια κατάσταση.
Δεν βλέπεις την γράφη, γύρνα και το φάκο, έτσι. Γι' αυτό ρε μαλάκα δεν μπορούσα να πιάσω το... Τώρα γράφει μόνο του. Α, και το 3 moment, το μεγαλύτερο παγκάκι της παιδιά με τα πόδια είναι 49. Εγώ Αυτό θυμάμαι. Όλες οι μάρκες. Για τα ρολόγια λέει. Τι άλλο. Και δεν το βγάζω, δεν με νοιάζει. Δεν είμαστε σε τίποτα σοβαρό μαγαζί. Μαρία, εσύ γιατί δεν έχεις κουτάκι. Καλό, Όλα από σοκολάτα. Το αεροδρόμιο έφυγε, είπε η Βασιλάκη. Το ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Πάμε για επιστροφή. Τώρα... Τι γίνεται, πώς περάσαμε? Περάσαμε γαμάτα. Τέλεια. Τα λέμε στο επόμενο.